Καλησπέρα, σήμερα είναι η μέρα Μαγειρικής, με έχει πιάσει η έμπνευση. Οπότε θα σας φτιάξω ένα από τα αγαπημένα μου έτσι γλυκά για σνακ, αλλά με πιο υγιεινό τρόπο, καθώς θα έχει πιο λίγες θερμίδες και πιο πολύ πρωτεΐνη. Οπότε πάμε να δούμε τη συνταγή. Αρχικά προθερμαίνουμε το φούρνο στους 170 βαθμούς και σε ένα πιάτο πολυτοποιούμε την μπανάνα μέχρι να έχει αυτή τη μορφή. Στη συνέχεια σπάμε 2 μεγάλα αυγά και τα χτυπάμε με το σύρμα και προσθέτουμε το μείγμα της μπανάνας στα αυγά και τα ανακατεύουμε όλα μαζί. 80 ml νεράκι, 70 ml ελαιόλαδο, εγώ προσωπικά το μετράω στο σέικερ για να είναι πιο εύκολο, και 4 κουταλιές από μέλι. Στη συνταγή είχε σιρόπι σφενδάμου, αλλά εγώ επειδή δεν είχα πρόσθεσα μέλι. Στη συνέχεια σε ένα άλλο μπολ τοποθετούμε το αλεύρι ολικής άλυσης 225 γραμμάρια, baking powder 1 κουταλιά του γλυκού, κανέλα 1 κουταλιά του γλυκού για να έχει και ωραία γεύση και προσθέτουμε από τη φόρμουλα 1 μπανάνα 2 κουταλιές και από το πρωτεϊνούχο ρόφημα άλλες 2 για έξτρα πρωτεΐνη. Το βλέπετε ότι ματσούμπαλι, Στη συνέχεια 2 κουταλιές της σούπας βρώμη και τις πάμε στο μπλέντερ ώστε να γίνει σκόνη και προσθέτουμε όλα τα υλικά στο μπολ και τα ανακατεύουμε μέχρι να γίνουν ένα ομοιόμορφο μείγμα. Εγώ προσωπικά έκοψα και λίγη κουβερτούρα ώστε να έχει μία παραπάνω γλύκα. Το μείγμα σας πρέπει να σας βγει ακριβώς έτσι και στη συνέχεια εγώ για να μην μου κολλήσει το μείγμα στο ταψί βάζω βούτυρο και αλεύρι, απλώνω το μείγμα καλά σε όλο το ταψί ώστε να είναι ομοιόμορφο και το τοποθετούμε στο φούρνο μέχρι να ψηθεί για 50 λεπτά ακριβώς. Και είναι έτοιμο, λαχταριστό και παντενόστιμο, έτοιμο να το φάμε.